Γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη καινούργιο βίντεο. Στο σημερινό βίντεο θα κάνουμε ένα unboxing βίντεο και αυτά. Πάμε στο βίντεο. Θέλω να ευχαριστήσω καταρχήν πάρα πολύ τη Γενική Ταχυδρομική που μου στείλανε αυτό εδώ το δέμα και τον Θείο Άγγελο. Πάμε. Ο Θείος Άγγελος είναι ένα e-shop εδώ στην Κεφαλονιά, ένα μαγαζί, στο οποίο μπορείς να πας και να ψωνίσεις ό,τι Funko Pop θέλεις. Υπάρχουν άπειρα, μπορείς να ψωνίσεις Funko Pop, κάρτες Pokemon, ό,τι μα θέλεις. Υπάρχουν πάρα πολλά πράγματα σε σχέση με ταινίες και αυτά. Λοιπόν, πάμε πρώτα να δούμε τι έχουμε εδώ. Έχουμε ένα πολύ ωραίο Funko Pop από το NBA. Βλέπετε και το αυτοκόλλητο εδώ, είναι γνήσιο λοιπόν. Είναι ο LeBron James από το NBA στους Lakers. Πάμε να ανοίξουμε. Εδώ από πίσω θα δείτε άλλα Funko που μπορείτε να αγοράσετε. Καταλάβετε αυτό, της ομάδας αυτής. Και ανοίγουμε και έχει και βάση αυτός ο παίκτης. Όλοι νομίζω έχουν βάση, γιατί έχω και τον Στέφεν Κάρι μαζί μου πάνω. Να το, αυτός εδώ είναι ο Λεμπρόν. Κατά εκεί την ωραία μπάλα. Εδώ φανέλα των Lakers, από πίσω τη γράφει James. Ωραία παπούτσια, μοβ στολή, μια χαρά είναι. Είναι πολύ ωραίος. Ωραία, συνεχίζουμε στο επόμενο. Όπως βλέπετε εδώ το έχουμε ανοίξει και είμαι πολύ χαρούμενος για αυτό που περιέχει μέσα. Πρώτα, ας αφήσουμε αυτό για το τέλος. Εδώ πέρα έχουμε αυτό εδώ το κουτί. Μέσα αυτό το κουτί έχει κάτι που μου άρεσε πάρα πολύ. Ο πατέρας μου θυμάμαι να το κάνω όταν ήταν το πέντε ήταν πολλά δώρα τέτοια. Και οι γονείς σας μπορεί να το ξέρουν, τα ξαδέρφια σας, ρωτήστε τα, μπορεί να τα ξέρουν. Έχουμε εδώ αυτά τα πλασματάκια Trashpack. Τα ανοίξω. Έτοιμο, ωραία. Θα τα χύσω εδώ πέρα. Να πω ότι τα Trashpack είναι φτιαγμένα από τη Moose, έτσι λέγεται η εταιρεία που τα έφτιαξε, και μπορείτε να... Υπάρχει ένα βίντεο στο YouTube, δεν θυμάμαι από ποιον YouTuber τώρα, αλλά υπάρχει, το έχω δει και εγώ, από κάποιον YouTuber που είχε ανεβάσει την πορεία των Trashpack, ότι ήταν ένα πολύ αγαπημένο παιχνίδι στις Ηνωμένες Πολιτείες, μετά ήρθε και στην Ελλάδα η μόδα και αυτά. Ωραία, έτοιμο το Trashpack. Πάμε να δούμε και τι άλλο έχει. Ανοίγουμε. Εντάξει. Το βλέπετε αυτό? Πείτε μου τι πιστεύετε ότι είναι. Γράψτε μου κάτω στα σχόλια. Εδώ, πάμε. Και από πίσω έχει πάρα πολύ ωραία εικόνα. Ας το γυρίσουμε εδώ. Είναι για κάρτες Pokemon. Μπορείς να ανοίξεις αυτό εδώ, να τις φυλάξεις εδώ μέσα. Είναι πάρα πολύ ωραίο και ήταν και φθηνό. Αυτά που παίρνουν οι περισσότεροι YouTubers κάνουν γύρω στα 10 ευρώ. Αυτό το συγκεκριμένο έκανε γύρω στα 6 ευρώ. Και να πω ότι και τα Trashpack και αυτό εδώ τα έχω πάρει από το AliExpress. Είναι, για όσους δεν ξέρετε τι είναι το AliExpress, είναι ένα μαγαζί στην Κίνα, το οποίο στέλνει εμπορεύματα σε όλο τον κόσμο, και στην Ελλάδα και στην Ευρώπη και σε πολλές άλλες περιοχές. Και μου στείλαν και τα Trashpack και αυτό. Πάντως, αν θέλετε να υποστηρίξετε λίγο περισσότερο, μπορείτε να πάτε και να παραγγείλετε και από τον Θείο Άγγελο φυσικά
πράγματα και ό,τι άλλο θέλετε. Μπορεί κούπες, μαξιλαράκια, Funko Pop, κάρτες, ό,τι θέλετε. Και μην ξεχάσετε να γράψετε στον υπολογιστή σας ή σε κάποια ηλεκτρονική συσκευή που έχετε τέλος πάντων ο θείος-άγγελος.gr που είναι το e-shop του, μπορείτε να τσεκάρετε ό,τι θέλετε, τα έχει όλα. Και εκεί μπορείτε να δείτε και αν είσαστε εντός Κεφαλονιάς, μπορείτε να δείτε πράγματα που περιέχει και να πάτε στο αργοστόλι να τα αγοράσετε. Αυτά, bye bye.